η παρουσία η δική μας και σήμερα εδώ, όπως και στο παρελθόν και κατά τη διάρκεια των πλημμυρών και πιο πριν, στο Δήμο της Αγιάς, στα παρακάρλια χωριά, στη Λάρισα, σε όλη τη Θεσσαλία, έχει ακριβώς αυτό το νόημα να σηματοδοτήσει για να είναι στην επικαιρότητα το πρόβλημα, για να ακούμε τι λένε οι αγρότες, οι κτηνοτρόφοι, οι κάτοικοι εδώ της περιοχής που έχουν πληγεί ανεπανόρθωτα και βεβαίως με την ευθύνη που έχουμε ως ΚΚΕ που ξέρετε πολύ καλά να πιέσουμε, να προωθήσουμε τα αιτήματά σας με τα οποία συμφωνάμε απόλυτα και το ξέρετε και αυτό πάρα πολύ καλά και οτιδήποτε το παραμικρό αποσπά και είναι κέρδος για τον αγρότη, για τον κτηνοτρόφο, για την περιοχή, αυτό γίνεται μόνο με σκληρό ενωμένο αγώνα όλων. Και αυτά τα οποία τέθηκαν εδώ που δόθηκαν ως χρηματοδότηση, ως κάτι τέλος πάντων μια ανακούφιση, όχι ότι έλυσε το πρόβλημα για τα αμύγδαλα, για την παραγωγή τη συγκεκριμένη, έγινε και κάτω από τη στεναρή κινητοποίηση, την αντίσταση εδώ της περιοχής συνολικότερα του αγροτικού κινήματος και με τη συμβολή και του κόμματός μας και άλλων δυνάμεων και αυτό πρέπει να συνεχίσουμε. Τίποτα δεν χαρίζεται, τα πάντα κατακτιούνται. Έτσι θα κερδίσουμε και τα αιτήματα στα οποία ο κύριος Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός, η κυβέρνηση, τα υπουργεία τους δεν έδωσαν και δεν απέδωσαν αυτά για τα οποία πάλεψε η αγροτιά και εξακολουθεί να παλεύει με τα μπλόκα του αγώνα, με τις μεγάλες κινητοποίησεις. Και θα συνεχίσουμε σε αυτό το μετερίζει να συνεχίσουμε. Καταλαβαίνουμε το πρόβλημα με το βαμπάκι για παράδειγμα, την ανάγκη γενναίας χρηματοδότησης, γιατί εδώ που λέμε, που τα λέμε, είναι πασίγνωστο ότι είναι τεράστιο το κόστος παραγωγής για τον Έλληνα αγρότη, όπως επίσης είναι πασίγνωστο ειδικά για την περιοχή εδώ και για όλη τη Θεσσαλία, ότι οι καταστροφές που έγιναν ήταν τεράστιες. Και δεν είναι εύκολο να ανορθωθεί, να μπορέσει να αναγεννηθεί αυτός ο τόπος και να μπορέσει ο κάτοικος, ο αγρότης, ο κτηνοτρόφος, ο εργαζόμενος αυτής της περιοχής να ανακάμψει ξανά και να έχει ένα αξιοπρεπές εισόδημα να ζήσει αυτός και την οικογένειά του στον τόπο του και να μπορεί να καλλιεργεί την επόμενη χρονιά, τα επόμενα χρόνια. Είναι γνωστά λοιπόν τα προβλήματα, πρέπει να τα αναδείξουμε, συμφωνούμε με τα αιτήματα και θα τα αναδείξουμε και τα ζητήματα που έβαλε με την κοινωνική ασφάλιση, τη σύνταξη των αγροτών πριν η συνάδελφος, η κυρία, η εκπρόσωπος εδώ κτηνοτρόφος και βεβαίως τα ζητήματα που αφορούν και τις σταυλικές εγκαταστάσεις, τις τεράστιες καταστροφές που έγιναν σε υποδομές, το ότι σήμερα οι κτηνοτρόφοι δεν έχουν ένα πάγιο τουλάχιστον πώς θα ταΐσουν τα ζώα τους, που πρέπει αυτό να είναι κρατική ευθύνη, κρατική πολιτική να μπορέσει να ενισχύσουν με ζωοτροφές και μια σειρά άλλα ζητήματα που αφορούν τη χρηματοδότηση και τις αποζημιώσεις κλπ. Και η αποζημίωση πρέπει να είναι στο 100% από τον ΕΛΓΑ, εμείς λέμε των ζημιών. Αυτό είναι το πάγιο αίτημα της αγροτιάς, αυτό είναι το πάγιο αίτημα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, που δυστυχώς όταν καταθέτουμε στη Βουλή τέτοια νομοσχέδια, δεν τα ψηφίζουν τα υπόλοιπα κόμματα. Και εδώ υπάρχει το εξής ζήτημα, γιατί είμαστε τώρα στα παρακάρλια χωριά, που οι καταστροφές είναι επιπλέον, όλη η Θεσσαλία φυσικά έπαθε μεγάλη καταστροφή από τις πλημμύρες, αλλά εδώ είναι ακόμα μεγαλύτερη, ακριβώς και λόγω του προβλήματος της Κάρλας και όλων αυτών των συνεπειών που έχει. Και πρέπει να σας πω εδώ ότι έχει να κάνει αυτό με μια συνολική διαχείριση του υδάτινου πλούτου των υδάτων της Θεσσαλίας, που αφορά όχι μόνο τα 150.000 πόσα είναι στρέμματα πλημμυρισμένα που δεν θα είναι εύκολο να αποστραγγιστούν και θα έχει πάρα πολύ χρόνο, αλλά αφορά δύο νομούς η κατάσταση της Κάρλας, αφορά ένα έδαφος και μια μορφολογία του εδάφους που ξεκινάει από τα ορεινά, πιάνει ποταμούς, ρέματα και φτάνει μέχρι τον Παγασιτικό κόλπο, και είναι δύο νομοί και η νομός Λάρισας και Μαγνησίας που εμπλέκονται σε αυτό και άρα χρειάζεται ένα ενιαίο σχέδιο διαχείρισης συνολικά αυτού του προβλήματος που να στηρίζεται σε επιστημονικά δεδομένα και να αποδίδει στους αγρότες. Γιατί αυτό το ζήτημα, τη μια
από την ξηρασία τα προηγούμενα χρόνια, όπως σωστά είπε εδώ ο πρόεδρος, να έχει επιπτώσεις τεράστιες και να μην μπορεί να έχουμε νερό, να λέμε το νερό νεράκι, και την άλλη μεριά με μια πλημμύρα, με μια νεροποντή να γίνεται αυτή η καταστροφή. Από το ένα άκρο δηλαδή στο άλλο. Και αυτό οφείλεται ακριβώς γιατί υπάρχει αυτή η μεγάλη εμπορευματοποίηση του νερού, το νερό που είναι κοινωνικό αγαθό και το αντιμετωπίζουν ως εμπόρευμα με αποτέλεσμα να την πληρώνει ο αγρότης, ο λαός εδώ της περιοχής. Άρα χρειάζεται ένα τέτοιο ενιαίο σχέδιο που θα περιλαμβάνει όλα αυτά τα ζητήματα. Γιατί εδώ που τα λέμε και τα master plan των Ολλανδών, που δεν ξέρουμε και από πού κρατάει η σκούφια τους όσοι κάναν αυτή τη μελέτη ή τι οικονομικά συμφέροντα, γιατί κυρίως γι' αυτό τους βάλαν, τέτοιου είδους ζητήματα είναι αυτά να κάνουν αυτές τις μελέτες, ή άλλοι δήθεν επιστήμονες που δεν έχουν πραγματικά ούτε την επιστημονική γνώση αλλά έχουν σχέση με λόμπι ευρωπαϊκά ή άλλα και με μεγάλα οικονομικά συμφέροντα, αυτά πρέπει να αντιμετωπιστούν. Γιατί τα έργα είναι απαραίτητα, αλλά επιμένουμε σε αυτό και πρέπει και εσείς πιστεύουμε να επιμένετε, να υπάρχει ενιαίο σχέδιο για όλα. Ό,τι έργα είναι να γίνουν, που έπρεπε ήδη να έχουν ξεκινήσει, η επιστημονική κοινότητα λέει ένα εξάμηνο το πολύ αφήνεις κάπως να καταλαγιάσει, να ηρεμήσει ο τόπος από μια καταστροφή και σε συνέχεια βάζεις μπροστά κάποια έργα, ακόμα και αποσπασματικά. Δεν είμαστε υπέρ των αποσπασματικών μέτρων, αλλά μπορεί να κάνεις και κάποια μέτρα που θα ανοίξουν ένα δρόμο σιγά σιγά για να προστατεύσουν τον αγρότη και να δώσουν λύση στο πρόβλημα. Όμως το ζήτημα εδώ είναι ότι αυτά τα έργα, τα όποια έργα και η σύραγγα που υπόθηκε ως πρόταση, η οποία βεβαίως είναι στο τραπέζι, αλλά πρέπει να είναι συνδυασμένα. Δεν μπορεί να περιμένουμε μόνο τη σύραγγα. Πέστε ότι αποφασιστεί τελικά. Δεν μπορεί να περιμένει ο αγρότης, ο δοκτυνοτρόφος, σε 10 χρόνια που θα φτιαχτεί περίπου η σύραγγα με όλα αυτά, γιατί υπάρχουν και δυσκολίες. Και οι μελέτες πρέπει να γίνουν και η μορφολογία είναι δύσκολη και όλα αυτά τα ζητήματα που πρέπει. Δεν βάζω το κόστος, δεν μας αφορά αυτό. Αντοχές έχει οικονομία, υπάρχουν τα χρήματα, μπορούν να βρεθούν. Το κύριο όμως ζήτημα είναι ότι δεν μπορούν να αφαιθούν άλλα έργα άμεσα που πρέπει να γίνουν. Και εδώ είναι και τα αντιπλημμυρικά και τα φράγματα και αυτό που είπατε. Ναι, ναι, βεβαίως, όλα τα ζητήματα ή τα ανοίγματα των ποταμών, των ρεμάτων που πρέπει να γίνουν. Αυτά πρέπει να πάνε όλα μαζί πακέτο και συνδυασμένα και να ξεκινήσουν από τώρα. Όχι περιμένοντας σε 10 χρόνια τι θα γίνει. Φυσικά έχει δίκιο ο Δήμαρχος. Εμείς βλέπουμε με προοπτική, εντάξει, τις μελλοντικές γενιές. Αλλά υπάρχει και μια γενιά που ζει τώρα. Δεν μπορεί να περιμένει μετά από 10 χρόνια εάν λυθεί το ζήτημα μόνο από τη σύραγγα. Αυτά πρέπει να τα σκεφτείτε, τα σκεφτόμαστε κι εμείς. Και εμείς δεν τα σκεφτόμαστε, ξέρετε, μικροκομματικά μόνο σαν κόμμα ή μέσα στα κομματικά γραφεία. Ρωτάμε και επιστήμονες, ρωτάμε αρμόδιους, βλέπουμε τι γίνεται σε άλλες χώρες. Μελετάμε όλα αυτά τα ζητήματα και καταθέτουμε ολοκληρωμένες προτάσεις. Αν δεν υπάρχει τέτοιο σχέδιο, ολοκληρωμένη πρόταση που η κυβέρνηση αυτή αλλά και κόμματα της αντιπολίτευσης δεν έχουν τέτοιες συγκεκριμένες προτάσεις μελετημένες που ξεκινάνε από το σήμερα και επιλύουν και σήμερα προβλήματα, έστω κάποια, και σε συνέχεια και μετά γίνεται ένας μόνο από προσανατολισμός αποσπασματικά ή το ένα ή το άλλο και πάνε να χωρίσουν και τον κόσμο. Το λαό μας, άλλος με το master plan του Μητσοτάκη και των Ολλανδών, άλλος με το τι λέει η περιφέρεια ή τι λένε, ξέρω εγώ, κάποιοι άλλοι κλπ. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ενιαία είναι όλα αυτά. Εμείς αυτό θα το παλέψουμε και στη Βουλή και στην Ευρωβουλή και παντού και στους δρόμους του αγώνα μαζί σας. Και φυσικά όλα τα υπόλοιπα ζητήματα, είτε αποζημιώσεις είναι από το 23, από το άλλα ζητήματα, από άλλες καταστροφές, είτε τωρινές αποζημιώσεις που δεν έχουν γίνει, αποκαταστάσεις περιουσιών κλπ. Πρέπει ήδη να έχουν προχωρήσει, έπρεπε από χτες να έχουν αρχίσει. Αλλά έστω τώρα, γιατί ποτέ δεν είναι αργά. Και πρέπει σαν μια γροθιά όλοι μαζί να τα παλέψουμε. Εμείς άλλη μια φορά αυτό που μπορούμε να υποσχεθούμε, και ξέρετε ότι αυτό που υποσχόμαστε το κάνουμε, δεν λέμε άλλα σε εσάς εδώ, άλλα στη Βουλή, άλλα στο Ευρωκοινοβούλιο ή άλλα στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη. Αυτά που λέμε τα τηρούμε
σας κοιτάμε στα μάτια με καθαρό βλέμμα και με καθαρό μυαλό και με το χέρι στην καρδιά και θα τα υλοποιήσουμε όσο περνάει από το χέρι μας. Αυτό βέβαια έχει να κάνει και με το τι δύναμη μας δίνει ο λαός. Είτε στη Βουλή, είτε στην Ευρωβουλή, είτε στους Δήμους και στις Περιφέρειες, είτε στα Σωματεία και στους Συλλόγους, παντού. Γιατί όσο πιο δυνατό είναι το ΚΚΕ, τόσο περισσότερο θα μπορεί να πιέζει τις εξουσίες, τους κυβερνώντες, τα λόμπι, τα συμφέροντα, όλους αυτούς που μηχανεύονται πολιτικές ενάντια στο λαό για τα δικά τους κέρδη μόνο. Χωρίς να υπολογίζουν την ανάγκη που έχει ο εργαζόμενος εδώ, ο αγρότης, ο κτηνοτρόφος. Και είναι για την υγεία του να είναι καλά και για το παιδί του να το σπουδάσει και για να μπορέσει να καλλιεργήσει τη γη, να ζήσει τα ζωντανά του, να μπορέσει να παράγει για να έχει και η ελληνική κοινωνία και στην πόλη οι υπόλοιποι εργαζόμενοι φτηνά αλλά ποιοτικά ελληνικά εγχώρια προϊόντα και όχι να έρχονται ελληνοποιημένα από το εξωτερικό και βάλε. Αυτά τα λίγα ήθελα εγώ να σας πω, να είμαστε σε ανοιχτή γραμμή. Εδώ έχουμε εκπροσώπους, είναι οι εκπρόσωποι της Επιτροπής Περιοχής, είναι οι βουλευτές των δύο νομών και ο Γιώργος Ολαμπρούλης, βουλευτής Λάρισας και ο Βασίλης ο Μεταξάς, βουλευτής Μαγνησίας μαζί μας, ο Ρίζος ο Μαρούδας που ηγείται του αγροτικού κινήματος, άλλα στελέχη του κόμματος, η Μαρία Γαβαλά που είναι γραμματέας περιοχής της Θεσσαλίας, άλλοι σύντροφοι εδώ, η Ασημίνα Ξηροτήρη που είναι δόκτωρ πολιτική μηχανικός και έχει ειδίκευση σε αυτά τα ζητήματα. Ακόμα τώρα που ερχόμασταν μιλούσε στο τηλέφωνο με καθηγητές του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου για τα προβλήματα εδώ της Κάρλας και της διαχείρισης των υδάτων. Και θα είμαστε κοντά σας, θα είμαστε μπροστά σε αυτούς τους αγώνες. Να είστε καλά, να έχετε δύναμη, κουράγια, υγεία πρώτα απ' όλα και θα τα καταφέρουμε.